Ο διαλογισμός αυτός περιέχει όλες τις σκέψεις που σας χρειάζονται για να απαλλαγείτε από το θυμό. Αν πιστεύετε απόλυτα όσα ακούτε, ο θυμός θα φύγει ακαριέα. Ο Παραμαχάς Ιωγκανάντα, διάσημος ανά τον κόσμο και μέγιστος δάσκαλος, γνωστός ως ο πατέρας της γιόγκα στη Δύση, συγγραφέας της πασίγνωστης αυτοβιογραφίας ενός γιόγκη, ανακηρυγμένος από την Ινδία ως ένας από τους μεγάλους Αγίους της, λέει: «Μία και μόνο σκέψη μπορεί να σας λυτρώσει. Δεν συνειδητοποιείτε πόσο αποτελεσματικά λειτουργούν οι σκέψεις σας στον αιθέρα». Φανταστείτε, μία μόνο σκέψη μπορεί να μας οδηγήσει στην πλήρη και αμετάκλητη ένωση με τον Θεό. Επίσης διαβεβαιώνει η επιλέξη. Η δημιουργική δύναμη που είναι έμφυτη στις σκέψεις του ανθρώπου είναι αυτό που τον κάνει τόσο θαυμαστό. Το ρητό «οι σκέψεις είναι πράγματα» είναι αλήθεια. Αν κατά το διαλογισμό σκέφτεστε «Α, δεν γίνεται τόσο εύκολα», εξουδετερώνετε τα αποτελέσματα του διαλογισμού. Μπορείτε να πετύχετε τα πάντα ακαριέα αν πιστεύετε ότι ο Παραμαχάς Ιωγκανάντα ήξερε τι έλεγε και αν πιστέψετε το διάσημο ρητό «οι σκέψεις είναι πράγματα». Καθώς αρχίζουμε το διαλογισμό μας, είναι σημαντικό να καθόμαστε στη σωστή διαλογιστική στάση. Η σπονδυλική στήλη πρέπει να είναι ευθυτενής, ίσια και το σαγόνι παράλληλο με το έδαφος. Αν δεν είστε εξαιρετικά ευλίγιστοι, μην προσπαθήσετε να καθίσετε με σταυρωμένα πόδια. Καθίστε σε μια καρέκλα χωρίς μπράτσα. Τα χέρια σας με τις παλάμες προς τα πάνω, ακουμπήστε τα πάνω στους μυρούς, εκεί όπου αυτοί συνδέονται με την κοιλιά. Κλείστε τα μάτια ή, αν σας βολεύει καλύτερα, κρατήστε τα μισόκλειστα και ανεβάστε απαλά το βλέμμα σας στο σημείο μεταξύ των φρυδιών. Μην αληθορίζετε τα μάτια σας και μην τα ζορίζετε. Το βλέμμα προς τα πάνω έρχεται με φυσικότητα όταν κάποιος είναι χαλαρωμένος και ήρεμα αυτοσυγκεντρωμένος. Αυτό το σημείο μεταξύ των φρυδιών είναι η έδρα της αυτοσυγκέντρωσης, του πνευματικού ματιού ή αλλιώς θεϊκής αντίληψης. Διατάξτε νοητικά το σώμα σας να μείνει ακίνητο και χαλαρωμένο. Νιώστε συνειδητά το σώμα να χαλαρώνει. Ξεχάστε όλες τις σκέψεις του κόσμου και αποσύρετε την προσοχή σας από σωματικές αισθήσεις, κρύο, ζέστη, ήχους κλπ. Ξεχάστε όλες τις έννοιες και νιώστε τη γαλήνη μέσα σας. Αν έρχονται στο νου σας άλλες σκέψεις, μην νοιάζεστε. Είναι φυσιολογικό. Διώξτε τες απαλά και ήρεμα και συγκεντρωθείτε ξανά. Εισπνεύστε αργά και βαθιά από τα ρουθούνια μέχρι να μετρήσετε ως το 6. Κρατήστε την ανάσα μέσα σας μετρώντας ως το 6. Εκπνεύστε αργά από το στόμα μέχρι να μετρήσετε ως το 6. Άλλη μια φορά εισπνεύστε βαθιά και αργά από τα ρουθούνια μέχρι να μετρήσετε ως το 6. Κρατήστε την ανάσα μέσα σας
μετρώντας ως το 6. Εκπνεύστε αργά από το στόμα μέχρι να μετρήσετε ως το 6. Τώρα εισπνεύστε σφίγγοντας ολόκληρο το σώμα και σφίγγοντας τις παλάμες σε γροθιές. Χαλαρώστε όλα τα μέρη του σώματος ταυτόχρονα και καθώς το κάνετε αυτό βγάλτε την ανάσα από το στόμα. Εισπνεύστε πάλι σφίγγοντας ολόκληρο το σώμα και σφίγγοντας τις παλάμες σε γροθιές. Χαλαρώστε όλα τα μέρη του σώματος ταυτόχρονα και καθώς το κάνετε αυτό βγάλτε την ανάσα από το στόμα. Τώρα ξεχάστε την αναπνοή. Αφήστε την να ρέει μέσα και έξω φυσιολογικά με τον δικό της ρυθμό όπως κατά τη συνηθισμένη αναπνοή. Ησυχάστε. Ηρεμήστε. Ο ναός του Θεού βρίσκεται μέσα στην ψυχή σας. Μπείτε σε αυτόν τον ναό. Οραματιστείτε τον. Είναι ένας ιερός ναός γαλήνης και ησυχίας. Αυτός ο ναός είναι γλυκά και απαλά φωτισμένος με ένα χρυσό χρώμα. Υπάρχουν ολάνθη στα λουλούδια. Αυτός ο ναός δεν είναι μεγάλος. Είναι ένα μικρό, ζεστό καταφύγιο. Δεν υπάρχει ανησυχία, ούτε αναζήτηση, ούτε αγώνας εκεί. Υπάρχει μια κατανυκτική, όμορφη, ανακουφιστική, καταπραϊντική γαλήνη. Υπάρχει ευτυχία, πίστη, ελπίδα, κουράγιο, γαλήνη και χαρά. Μπείτε στη σιγή της απομόνωσης. Ησυχία. Ησυχία και ηρεμία. Επιτέλους, γαλήνη. Ας ξεκινήσουμε με μία προσευχή. Επαναλάβετε νοητικά μετά από μένα. Πνεύμα, δίδαξέ με πώς να βρω την παρουσία σου στο εικονοστάσι της διαρκούς γαλήνης μου και της χαράς μου που πηγάζουν από τον βαθύ διαλογισμό. Τώρα, με την προσοχή εστιασμένη στο σημείο μεταξύ των φρυδιών, εκεί που βρίσκεται το πνευματικό μάτι, αυτοσυγκεντρωθείτε στα λόγια του Παραμαχάσα Ιωγκάναντα που θα ακούσετε. Διαλογιστείτε σε αυτά τα λόγια μέχρι να νιώσετε ότι έχουν γίνει τμήμα της συνειδητότητάς σας. Ο Θεός είναι φως. Οι δύο πρώτες εκφράσεις του εκδηλώθηκαν στη δημιουργία ως ήχος, ομ ή αμήν και φως. Ακριβώς πίσω από το σκοτάδι των κλειστών ματιών, στο διαλογισμό, λάμπει η ακτινοβολία του Θεού. Αν βλέπατε τον Θεό τώρα, θα τον βλέπατε σαν μία μάζα φωτός να αστράφτει σε όλο το σύμπαν. Καθώς κλείνω τα μάτια μου σε έκσταση, τα πάντα λιώνουν μέσα σε αυτό το μεγαλειώδες φως. Δεν είναι φαντασία. Αντίθετα, είναι η πραγματικότητα
της αντίληψης της ψυχής ότι υπάρχει. Ό,τι βλέπετε σε αυτή την κατάσταση θα γίνει. Αυτό είναι η απόδειξη της πραγματικότητας αυτού του πανταχού παρόντος φωτός όλου του γίγνεστα. Νιώστε συνειδητά τη γαλήνη μέσα σας. Οραματιστείτε ότι περιβάλλεστε από το φως του Θεού, το συμπαντικό φως. Αυτό το φως είναι μέσα σας και έξω από σας. Αυτό το φως δεν είναι απλό φως, είναι ενέργεια. Είναι το παντοδύναμο φως του Θεού. Καθώς οραματίζεστε ότι περιβάλλεστε από το φως του Θεού που διαποτίζει τα πάντα, προσευχηθείτε μαζί μου. Αστραφτερό φως, αφύπνισε την καρδιά μου, αφύπνισε την ψυχή μου, φώτισε το σκοτάδι μου, σκίσε το πέπλο της σιωπής και γέμισε το νου μου με τη δόξα σου. Αστραφτερό φως, αφύπνισε την καρδιά μου, αφύπνισε την ψυχή μου, φώτισε το σκοτάδι μου, σκίσε το πέπλο της σιωπής και γέμισε το νου μου με τη δόξα σου. Τώρα εστιάστε το νου σας στο πνευματικό μάτι. Αν έρχονται ανεπιθύμητες ή άσχετες σκέψεις, διατάξτε τες ήρεμα να φύγουν, λέγοντας αυτές: δεν με ενδιαφέρεται. Είτε είστε σοβαρότατες, είτε απλώς περιπλανόμενες, τίποτα δεν είναι πιο σημαντικό από αυτήν την ιερή μου ώρα. Αυτή είναι η ιερή μου ώρα, η ώρα της ψυχής μου, η ώρα της φωνής της ψυχής μου, την οποία ο νους μου είχε κάνει να σωπάσει. Τώρα ο νους μου σωπαίνει και υπακούει την ψυχή μου. Η ψυχή μου βασιλεύει και ο νους μου την υπηρετεί. Η ψυχή μου μιλά και ο νους μου σωπαίνει. Η ψυχή μου διατάζει και ο νους υπακούει. Γι' αυτό η ώρα αυτή είναι τόσο ιερή και είναι δική μου. Δεν επιτρέπω σε τίποτα να τη διαταράξει. Τώρα βρίσκομαι στο ιερό άδειτο της σιωπής και της ακινησίας. Ο Θεός μου, ο δικός μου Θεός, είναι μαζί μου, μέσα σε αυτό το ιερό άδειτο, μέσα σε αυτόν τον ναό που ετοίμασα για Αυτόν, προσφέροντας την απόλυτη αφοσίωσή μου, την αγάπη μου, παραδιδόμενος ολοκληρωτικά σε Αυτόν, λαχταρώντας να γνωρίσω τον αληθινό εαυτό μου, που είναι η ψυχή μου, που τώρα βασιλεύει υπέρτατη, και κλαίγοντας από λαχτάρα να ενωθώ με το πνεύμα. Τίποτα δεν τολμά να μπει στο ναό της ψυχής μου, όπου βρίσκεται ο Θεός μου. Τίποτα σε ολόκληρο το σύμπαν δεν είναι τόσο σημαντικό όσο η ώρα αυτή η δική μου. Για να διαλογιστούμε στο φως για νοητική θεραπεία, ας ακούσουμε κάποια λόγια του Παραμαχάσα Ιωγκάναντα. Είπε:
πρέπει να εξαλείψετε τη σκέψη πως ο Κύριος με την υπέροχη δύναμή Του βρίσκεται πολύ μακριά στον ουρανό και πως εσείς είστε ένα αβοήθητο μικρό σκουλίκι θαμμένο στις δυσκολίες κάτω εδώ στη γη. Να θυμάστε ότι πίσω από τη θέλησή σας βρίσκεται η μεγάλη θεϊκή θέληση και θα προστρέξει σε βοήθειά σας αν είστε δεκτικοί. Βρίσκεστε σε μια κατάσταση παραίσθησης πιστεύοντας ότι είστε αβοήθητοι θνητοί. Είστε μια εικόνα του Θεού. Θα έπρεπε να συμπεριφέρεστε σαν Θεοί. Όταν είστε αδύναμοι, βεβηλώνετε την εικόνα του Θεού μέσα σας. Αν θέλετε να αντιληφθείτε την εικόνα Του μέσα σας, να θυμάστε τώρα ότι είστε Θεοί και να συμπεριφέρεστε ανάλογα. Έχετε όλη τη δύναμη του κόσμου να ελευθερωθείτε από κάθε συνήθεια. Η δύναμη της θεϊκής θέλησης είναι πάντα μαζί σας και δεν μπορεί ποτέ να καταστραφεί. Επιτρέπετε να επισκιάζετε αυτή η δύναμη από τις κακές σας συνήθειες και άλλες κακές επιρροές. Είστε όμως παιδιά του Θεού. Η θεϊκή σφραγίδα μέσα σας είναι ανεξίτηλη, δεν μπορεί ποτέ να σβηστεί. Διαλογιστείτε στη σκέψη που θα ακούσετε. Είμαι παιδί του Θεού, φτιαγμένος κατ' εικόνα Του. Τώρα, αυτή τη στιγμή, αποφασίζω να αλλάξω τη ζωή μου. Και το ξεκίνημα της νέας μου ζωής είναι το εξής. Τώρα, αυτή τη στιγμή, μέσα στον Άγιο Ναό μου, αποφασίζω ότι από τώρα και για πάντα, μέχρι την τελευταία μου ανάσα, θα καταβάλω συνέχεια, κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε στιγμή, τη μεγαλύτερη προσπάθεια που μπορώ να μην βεβηλώσω ποτέ ξανά αυτή την εικόνα μέσα μου. Θα θυμάμαι πάντα τη θεϊκή σφραγίδα της ψυχής μου. Ο Παραμαχάσα Ιωγκάναντα συνεχίζει. Οι χειρότεροι εχθροί σας είναι οι κακές συνήθειές σας. Θα σας ακολουθούν από τη μία ενσάρκωση στην άλλη μέχρι να τις υπερνικήσετε. Για να απελευθερωθείτε από τη μοίρα πρέπει να θεραπευτείτε από τις κακές συνήθειες. Κάθε συνήθειά σας δημιουργεί ένα συγκεκριμένο αυλάκι ή μονοπάτι στον εγκέφαλο. Αυτά τα πρότυπα σας κάνουν να συμπεριφέρεστε με ένα συγκεκριμένο τρόπο, συχνά παρά τη θέλησή σας. Η ζωή σας ακολουθεί αυτά τα αυλάκια που εσείς οι ίδιοι δημιουργήσατε στον εγκέφαλο. Δεν είστε ελεύθεροι άνθρωποι. Είστε λίγο πολύ θύματα των συνηθιών που έχετε δημιουργήσει. Ανάλογα με το πόσο παγιωμένα είναι αυτά τα πρότυπα, σε αυτό το βαθμό είστε μαριονέτες. Ο θυμός είναι απλώς μια κακή συνήθεια. Μπορείτε να εξαλείψετε πλήρως τα αυλάκια των κακών συνηθιών και επομένως και του θυμού με τον διαλογισμό. Ο Σρι Γιουκτέσβαρ, γκουρού του Παραμαχάσα Ιωγκάναντα, είπε να συμπεριφέρεστε σαν λιοντάρια αυτοελέγχου. Μην αφήνετε τα βατράχια των αδυναμιών να σας κάνουν ό,τι θέλουν. Προσευχηθείτε μαζί μου. Πνεύμα, Θεέ μου, δικαί μου Θεέ, πιο κοντινέ από τους πιο κοντινούς, που είσαι ο μεγαλύτερος φίλος από όλους τους φίλους, προστάτη μου, ευλόγησέ με τη δύναμή σου. Βοήθησέ με να μην θυμώσω ποτέ ξανά στη ζωή μου και για κανένα λόγο.
Βοήθησέ με να γίνω καλύτερος άνθρωπος, όπως θέλεις να είμαι. Πνεύμα, Θεέ μου, δικαί μου Θεέ, πιο κοντινέ από τους πιο κοντινούς, που είσαι ο μεγαλύτερος φίλος από όλους τους φίλους, προστάτη μου, ευλόγησέ με τη δύναμή σου. Βοήθησέ με να μη θυμώσω ποτέ ξανά στη ζωή μου και για κανένα λόγο. Βοήθησέ με να γίνω καλύτερος άνθρωπος, όπως θέλεις να είμαι. Προσέξτε αν είστε ακόμα εστιασμένοι στο πνευματικό μάτι ανάμεσα στα φρύδια. Τα μάτια στην αρχή έχουν την τάση να χαμηλώνουν. Είναι φυσιολογικό. Ανεβάστε τα πάλι απαλά και χωρίς ζόρισμα. Προσέξτε τις σκέψεις σας. Μήπως σκέφτεστε άλλα πράγματα, ίσως στο βάθος του νου σας? Και αυτό είναι φυσιολογικό. Διώξτε τις με ηρεμία, χωρίς να ταράζεστε. Σκεφτείτε. Ο Θεός μου έχει δώσει όλη τη δύναμη να πετύχω τα πάντα. Μέχρι τώρα δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι είμαι σκλάβος του νου μου, ενώ πρέπει εγώ να είμαι το αφεντικό και ο νους μου ο υπηρέτης μου. Ο θρόνος της ύπαρξής μου ανήκει στην ψυχή μου. Η ψυχή μου πρέπει να βασιλεύει. Θα κάνω το νου μου υπηρέτη μου. Και αν δεν το καταφέρω αμέσως τώρα, θα επιμένω μέχρι να πετύχω. Θα κάνω τις δυνατότητές μου να κλάψουν για έλεος, αλλά θα πετύχω. Διαλογιστείτε σε αυτή τη σκέψη με ατσάλινη αποφασιστικότητα. Θα κάνω το νου μου υπηρέτη μου. Και αν δεν το καταφέρω αμέσως τώρα, θα επιμένω μέχρι να πετύχω. Θα κάνω τις δυνατότητές μου να κλάψουν για έλεος, αλλά θα πετύχω. Θα επιμένω μέχρι να πετύχω. Θα προσπαθώ πάλι και πάλι και θα ξαναπροσπαθώ μέχρι να πετύχω. Και θα πετύχω. Ο Παραμαχάσα Γιογκανάντα συνεχίζει. Συνειδητοποιήστε ήρεμα και με εμπιστοσύνη ότι ο θεϊκός νόμος λειτουργεί και έχει τη δύναμη να κάνει τα πάντα. Η πίστη και η αυτοσυγκέντρωση αφήνουν τον νόμο να λειτουργήσει ανεμπόδιστα. Έχετε συνεχώς στο νου σας τη σκέψη ότι όλες οι νοητικές καταστάσεις μπορούν να αλλάξουν και να θεραπευτούν και ότι η ιδέα της χρόνιας αδυναμίας του νου είναι μια αυταπάτη. Όσον αφορά το θυμό, ο Παραμαχάσα Γιογκάναντα λέει «Ο θυμός γεννιέται όταν μια επιθυμία μας δεν εκπληρώνεται. Ακόμα και αν κάποιος σας προσβάλλει, θυμώνετε διότι η επιθυμία σας ήταν να σας μιλήσει όμορφα ή να αναγνωρίσει την αξία σας κλπ. Έτσι εσείς είστε υπεύθυνοι αν θυμώνετε. Μην επιτρέπετε σε κανέναν να σας κάνει να θυμώσετε. Διαβεβαιώστε τον εαυτό σας με πεποίθηση. Έχω απόλυτο έλεγχο των συναισθημάτων μου. Οι άνθρωποι που δεν έχουν τα συναισθήματά τους κάτω από τον έλεγχό τους είναι οι χειρότεροι εχθροί του εαυτού τους. Κάθε ανεκπλήρωτη επιθυμία προκαλεί την οργή τους. Άλλωστε μην ξεχνάτε ότι πάνω στο θυμό σας μπορεί να πείτε κάτι που ίσως να μην εννοείτε, ο άλλος όμως να το θυμάται μέχρι και για 20 χρόνια. Ας διαλογιστούμε σιωπηλά στη σκέψη του Παραμαχάσα Γιογκανάντα. Έχω απόλυτο έλεγχο των συναισθημάτων μου.
Είμαι γαλήνιος και δεν πρόκειται να χάσω τη γαλήνη αυτή για κανένα λόγο. Η αρρώστια αυτή του νου δεν θα με μολύνει. Πάλι προσέξτε αν είστε ακόμα εστιασμένοι στο πνευματικό μάτι, ανάμεσα στα φρύδια και τη σκέψη σας. Αν σκέφτεστε άλλα πράγματα, διώξτε τις σκέψεις με ηρεμία. Έχω απόλυτο έλεγχο των συναισθημάτων μου. Είμαι γαλήνιος και δεν πρόκειται να χάσω τη γαλήνη αυτή για κανένα λόγο. Η αρρώστια αυτή του νου δεν θα με μολύνει. Τώρα νιώστε ότι ένα ισχυρό κύμα καθαρής, κρυστάλλινης, παντοδύναμης, θεϊκής ενέργειας εισέρχεται μέσα στον εγκέφαλό σας από τον μπρωμίκι μυελό που είναι στο πίσω μέρος του κρανίου, εκεί που το κρανίο συνδέεται με τον αυχένα, και ρέει στο πνευματικό μάτι ανάμεσα στα φρύδια, το κέντρο της γαλήνης και της εκπομπής σκέψεων και προσευχών. Θα σας διευκολύνει αν τη σκεφτείτε σαν λευκό φως. Νιώστε αυτή την ενέργεια σαν ελαφρύ ηλεκτρικό ρεύμα. Η ενέργεια αυτή δεν είναι ούτε ζεστή ούτε κρύα. Εισέρχεται σε ομαλή ροή, όχι ορμητικά αλλά ούτε αργά, σαν ένα ήρεμο ποτάμι που κυλά. Αυτή είναι η ενέργεια της ζωής, η νοήμων ενέργεια που μας συντηρεί στη ζωή. Αυτή η ενέργεια ρέει σταθερά προς το πνευματικό μάτι από τον προμήκη μυελό. Ο προμήκης μυελός είναι το σημείο από όπου εισέρχεται στο σώμα η συμπαντική ενέργεια. Ακόμα και αν δεν νιώθετε τίποτα, όταν το οραματίζεστε έντονα, πράγματι παίρνετε ενέργεια. Η ενέργεια αυτή πηγαίνει όλη στο πνευματικό μάτι. Είτε τη νιώθετε είτε όχι, πράγματι ρέει. Τώρα ενδυναμώνει τη δική σας ενέργεια. Οραματιστείτε αυτή την εισρωή ενέργειας. Οραματιστείτε ένα λευκό φως να μπαίνει στον εγκέφαλό σας. Η ενέργεια είναι παντοδύναμη, γιατί είναι συμπαντική, δηλαδή θεϊκή. Το φως είναι παντοδύναμο, γιατί είναι συμπαντικό, δηλαδή θεϊκό. Διαλογιστείτε στη φωτεινή, θεϊκή, παντοδύναμη ενέργεια και νιώστε ότι ρέει μέσα σας και ενδυναμώνει τη δική σας ενέργεια. Οραματιστείτε και νιώστε τη ροή της προς το πνευματικό μάτι. Πιστέψτε ότι ρέει. Θυμηθείτε ότι οι σκέψεις είναι πράγματα και πιστέψτε ότι η σκέψη σας κάνει την ενέργεια να έρχεται μέσα σας. Καθώς ρέει, ενδυναμώνει την ενέργειά σας. Επαναλάβετε μετά από μένα τα λόγια του Παραμαχάσα Ιωγκανάντα νοητικά και με απόλυτη αποφασιστικότητα. Διατάζω τη δύναμη της ζωής μου να ενδυναμωθεί. Με θεϊκή θέληση τη διατάζω να ενδυναμωθεί. Με δονούμενη φωτιά που προκαλεί ρίγος. Με φλεγόμενη γεμάτη χαρά δύναμη. Διατάζω
τη δύναμη της ζωής μου να ενδυναμωθεί. Με θεϊκή θέληση τη διατάζω να ενδυναμωθεί. Με δονούμενη φωτιά που προκαλεί ρίγος, με φλεγόμενη γεμάτη χαρά δύναμη. Διαλογιστείτε σε αυτό. Η δύναμη της ζωής σας, δηλαδή η ενέργειά σας, ενδυναμώνεται από τη συμπαντική ενέργεια επειδή το διατάξατε με θεϊκή θέληση και φλεγόμενη δύναμη. Οραματιστείτε τώρα ότι αυτή η ενδυναμωμένη ενέργειά σας ενδυναμώνει τη δύναμη της θέλησής σας. Διαλογιστείτε σε αυτήν και νιώστε ότι ενδυναμώνει τη δύναμη της θέλησής σας. Η θέλησή σας γίνεται θεϊκή, παντοδύναμη. Οραματιστείτε την ενίσχυσή της στο πνευματικό μάτι. Διαλογιστείτε στα λόγια του Παραμαχάσα Ιωγκάναντα. Με ηγεμονική διαταγή καλώ την ενέργειά μου που ενδυναμώθηκε από τη συμπαντική ενέργεια που πήρα να ξεχυθεί, να καυτηριάσει τα εγκεφαλικά μου κύτταρα του θυμού και τους σπόρους παλαιότερων τάσεων θυμού και να καταστρέψει τα εγκεφαλικά αυλάκια του θυμού. Με τη διαταγή μου την καλώ να πυρακτωθεί και να καυτηριάσει και να καταστρέψει τα εγκεφαλικά μου κύτταρα του θυμού και τους σπόρους παλαιότερων τάσεων θυμού. Με ηγεμονική διαταγή καλώ την ενέργειά μου που ενδυναμώθηκε από τη συμπαντική ενέργεια που πήρα να ξεχυθεί, να καυτηριάσει τα εγκεφαλικά κύτταρα του θυμού και τους σπόρους παλαιότερων τάσεων θυμού και να καταστρέψει τα εγκεφαλικά αυλάκια του θυμού. Με τη διαταγή μου την καλώ να πυρακτωθεί και να καυτηριάσει και να καταστρέψει τα εγκεφαλικά μου κύτταρα του θυμού και τους σπόρους παλαιότερων τάσεων θυμού. Ο Παραμαχάς Ιωγκάναντα λέει: ο εγκέφαλος τώρα απελευθερώνει αυτή την ενέργεια της ζωής για την νοητική θεραπεία. Αυτό είναι το τελευταίο βήμα. Ο εγκέφαλος απελευθερώνει τη συμπαντική ενέργεια που πήρε, η οποία ενδυνάμωσε τη δική του ενέργεια και θέληση για να θεραπεύσει τώρα. Η ενέργεια τώρα εξαπλώνεται σε όλο τον εγκέφαλο. Η ενέργεια όχι μόνο μπορεί να θεραπεύσει τα πάντα, αλλά είναι μάλιστα η μόνη που θεραπεύει, ακόμα και αν παίρνετε φάρμακα, και αυτά πράγματι είναι αποτελεσματικά. Και τώρα πάρτε την εξής απόφαση. Επαναλάβετε με κανονική φωνή τα λόγια του Παραμαχάσα Ιωγκάναντα. Κανείς δεν μπορεί να με κάνει να θυμώσω. Με τη δύναμη του Θεού μέσα μου και τη συμπαντική ενέργεια που πήρα, τα εγκεφαλικά κύτταρα του θυμού και οι σπόροι παλαιότερων τάσεων θυμού καυτηριάστηκαν και καταστράφηκαν. Επαναλάβετε πιο χαμηλόφωνα, νιώθοντας τα λόγια σας να διαπερνούν όλο σας το είναι, τον υποσυνείδητο νου σας,
το συνειδητό νου σας, το σώμα σας, το αίμα σας, μέχρι τα μύχια της ψυχής σας, όλη την ύπαρξή σας. Κανείς δεν μπορεί να με κάνει να θυμώσω. Με τη δύναμη του Θεού μέσα μου και τη συμπαντική ενέργεια που πήρα, τα εγκεφαλικά μου κύτταρα του θυμού και οι σπόροι παλαιότερων τάσεων του θυμού και τα εγκεφαλικά αυλάκια του θυμού καυτηριάστηκαν και καταστράφηκαν. Οραματιστείτε το αυτό. Πιστέψτε το. Τα εγκεφαλικά κύτταρα που διεγείρουν το θυμό καυτηριάστηκαν. Οι σπόροι της τάσης να θυμώνεται κάηκαν και τα αυλάκια του θυμού καταστράφηκαν από τη συμπαντική ενέργεια. Αυτό λέει ο Παραμαχάς Ιωγκανάντα. Ας διαλογιστούμε σιωπηλά σε αυτό. Τώρα, η θεραπεία από το θυμό μπορεί να έχει ήδη επιτευχθεί ακαριέα. Αν δεν έχει επιτευχθεί ακαριέα, να θυμάσαι τον διαλογισμό αυτό όλη την ημέρα και να εξασκήσετε σε αυτόν. Όπως λέει ο Παραμαχάς Ιωγκανάντα, μια μέρα θα ανακαλύψετε ότι ο θυμός έφυγε για πάντα. Ο Παραμαχάς Ιωγκανάντα λέει και κάτι άλλο. Υπάρχει περίπτωση να έχετε θεραπευτεί και το σώμα ή ο νους να μην προλάβουν να προσαρμοστούν αμέσως. Επομένως, αν αυτό συγκεντρωθήκατε πολύ σε αυτό το διαλογισμό, περιμένετε λίγο καιρό για να δείτε τα θεραπευτικά αποτελέσματα. Ομ. Ομ. Αμήν. Ο διαλογισμός τελείωσε, αλλά προσπαθήστε να μείνετε έτσι όσο μπορείτε, νιώθοντας ότι πράγματι δεν θα θυμώσετε ποτέ ξανά. Όσο περισσότερο κάθεστε έτσι τώρα, ακίνητοι μετά τον διαλογισμό, ή σηκώνεστε, αλλά το σκέφτεστε αυτό, ή κάνετε άλλες δουλειές, αλλά στο βάθος του νου σας η σκέψη αυτή υπάρχει, τόσο πιο γρήγορα θα σταματήσετε να θυμώνετε.